Χαίρετε, καλώς ήρθατε σε ένα επεισόδιο Meet the Designers. Σημερινή μας καλεσμένη είναι η Χριστίνα Κοντοβά. Χαίρετε, Χριστίνα. Γεια σας. Και είμαστε εδώ στο showroom του brand Χριστίνα Κοντοβά, στο κέντρο της Αθήνας. Πώς είμαστε? Είμαστε πολύ καλά, είμαστε στο Νέο Κόσμο, σε ένα showroom που φτιάξαμε πολύ πρόσφατα και μας αρέσει πολύ. Ναι, είναι πολύ ωραίος ο χώρος και πραγματικά ταιριάζει πολύ ο χώρος και η αισθητική με το ίδιο το brand, το οποίο θα ήθελα να μάθουμε πόσα χρόνια λειτουργίας υπάρχει. Λοιπόν, η εταιρεία έχει ξεκινήσει ως Watermelon, γιατί στην αρχή της καριέρας μου έκανα μόνο μαγιό. Πολύ γκέρλι για μένα το όνομα. Όταν ξεκίνησα λοιπόν να βγάζω ρούχα, πριν περίπου το 12, οπότε έχω περίπου 13 χρόνια που βγάζω ολοκληρωμένες συλλογές. Αλλά η εταιρεία λειτουργεί από το 8. Το 2008. Το χρόνο θα ενηλικιωθεί. Μια χαρά. Είναι πολλά τα χρόνια, η αλήθεια είναι. Και ήθελα να σε ρωτήσω ότι πάντα σου ενδιέφερε η γυναίκα, γιατί είπες και μαγιό νωρίτερα που έκανες με μια άλλη ονομασία, μια άλλη μπράντα. Σε ενδιέφερε πάντα η γυναίκα, θα ήθελες να περιγραμματιστείς και στους άντρες, να γράψεις κάτι για άντρες? Θα ήθελα, αλλά πιστεύω πολύ. Καταρχάς, εμπνέομαι από μένα και τον τρόπο ζωής μου. Οπότε μου είναι πάρα πολύ δύσκολο να το δώσω έναν άντρα. Επίσης, εγώ με τον άντρα είμαι πάρα πολύ απλή. Δηλαδή, θέλω παντελόνι, πουκάμισο, t-shirt. Δηλαδή, δεν μπορώ να βγάλω συλλογή όπως βγάζω με τη γυναίκα. Και εδώ που τα λέμε, η γυναίκα είναι ο spender στην υπόθεση μόδα. Ισχύει, γιατί η γυναίκα τους άλλους και από έρευνες δίνει και θα ψωνίσει για τον εαυτό της, για τα παιδιά της και για τον άντρα της, οπότε κυριολεκτικά κινεί το χρόνο. Είπες τη λέξη έμπνευση και ήθελα να σε ρωτήσω. Έρχεται το φθινόπωρο, χειμώνα το 2025-2026. Η έμπνευσή σου σε κάθε καμπάνια από πού προέρχεται? Εννοεί σε κάθε συλλογή? Ναι, σε κάθε συλλογή. Τις καμπάνιες συνήθως τις αφήνω να εμπνευστούν άλλοι, κοιτώντας τη συλλογή που ήδη έχω φτιάξει. Η έμπνευση έρχεται από το δικό μου τρόπο ζωής. Δεν έχω κοιτάξει ποτέ τάσεις της μόδας. Πιάνω κάποιες τάσεις, κυρίως όμως από τα υλικά. Δηλαδή, όταν μας φέρνει ένας έμπορος υφασμάτων και βλέπουμε τα υφάσματα, καταλαβαίνω πάνω κάτω τι έχει αλλάξει ή κάποιο καινούριο χρώμα. Παρ' όλα αυτά, όμως, εγώ μένω σε πολύ βασικά. Η εταιρεία είναι πάρα πολύ minimal και το δικό μου στυλ. Οπότε μένω σε πολύ βασικά χρώματα. Πάντα πετάω κάτι καινούριο, αλλά με πολύ προσοχή και μέτρο. Ναι. Και μετά εμπνέομαι από το δικό μου τρόπο ζωής. Από μία γυναίκα, θα έλεγα, δεν είμαι εγώ αυτή που κάπως έτσι όμως ζω, που είναι πολύ δραστήρια, που δουλεύει, που βγαίνει, που ταξιδεύει. Θέλει να είναι άνετη, να είναι και θηλυκό, να νιώθει και να έχει θηλυκότητα. Επίσης η μητρότητα μου άλλαξε πάρα πολύ το πώς βλέπω τη γυναίκα. Θέλει να είναι πάρα πολύ άνετη, άμα θα βγει με το παιδί κάπου να... Ναι. Οπότε ναι, η έμπνευσή μου έρχεται από εκεί και πολύ από το street style. Δηλαδή όταν περπατάω στον δρόμο, γιατί εγώ περπατάω πάρα πολύ, δεν οδηγώ, μένω και στο κέντρο. Βλέπω γυναίκα που μπορεί να μην μου αρέσει, να μην το φοράω ποτέ, αλλά λέω, κοίτα πώς το έχει συνδυάσει. Μπορεί να πάρω κάτι λίγο. Κάτι ίσως και για το style. Στα τόσα χρόνια που είσαι μέσα στη βιομηχανία της μόδας, όλοι οι σχεδιαστές και στην εκπομπή αναφέρουν δυσκολίες από υφάσματα, από τεχνίτες, από την εξωστρέφεια, ας πούμε, ενός brand. Τι ήταν κάτι που σε δυσκόλεψε πολύ μέσα σε αυτά τα χρόνια? Κάτι το οποίο... Έχω περάσει πάρα πολλές δυσκολίες, αλλά συνήθως εμένα με ιντριγκάρουν. Ότι πώς να τις ξεπεράσω. Το πολύ δύσκολο ήταν όταν ξεκίνησα, γιατί εγώ δεν το σπούδασα ποτέ. Οπότε για μένα ήταν πάρα πολύ δύσκολο και να πω ότι είμαι σχεδιάστρια μόδας και να το μάθω. Δηλαδή το έμαθα μόνη μου λίγο. Επίσης ξεκίνησα μέσα στην κρίση. Αν όλοι θυμόμαστε τι σημαίνει κρίση. Θα σου πω ότι με δυσκολεύει σήμερα. Με δυσκολεύει πάρα πολύ η διαχείριση προσωπικού, γιατί έχει μεγαλώσει η εταιρεία, οπότε δουλεύουμε, η ομάδα μεγαλώνει. Και αυτό εμένα με δυσκολεύει πολύ, γιατί δεν είχα μάθει ποτέ να είμαι το αφεντικό. Και να διαχειρίζεται και πολλά section, ας πούμε. Αυτό. Και κάπου λίγο η ισορροπία της σχέσης, η δυναμική δηλαδή. Και δυσκολεύουν και πάρα πολύ τα πράγματα. Τι συμβαίνει με τα υλικά?
Δηλαδή πλέον δεν βρίσκεις αυθονία, πρέπει να τα παραγγείλεις πολύ πολύ νωρίτερα. Πρέπει να κάνεις ένα προγραμματισμό που παλιά το αναλάμβαναν οι προμηθευτές, τώρα πρέπει να τον αναλάβω εγώ. Και είναι και διαφορετικός όγκος. Το αντιλαμβάνομαι και είναι και γενικά πολλά brand το αναφέρουν αυτό που λες, γιατί έχουμε και πολλές εταιρείες και πολλοί σχεδιαστές και το κομμάτι των υφασμάτων και της πρώτης ύλης στην προμήθεια, πώς θα τα βρουν, πού θα τα βρουν κτλ. Έχουν φορέσει τα ρούχα σου πάρα πολλοί άνθρωποι, πολύ επώνυμοι και στην Ελλάδα και στο εξωτερικό. Κάποια γυναίκα που θα την είχε στο μυαλό σου και θα λες να το βάλει αυτή να περπατάει στην πόλη, στη Νέα Υόρκη, οπουδήποτε και να πεις «ΟΚ, ολοκληρώθηκα». Okay. Θα σου πω, δεν θα αισθανθώ ποτέ ότι ολοκληρώθηκα επειδή μία επώνυμη θα βάλει ένα δικό μου ρούχο. Θα σου πω ότι ολοκληρώνουμε με γυναίκα που δεν με ξέρει. Δηλαδή μου έχει τύχει ότι δεν ξέρει τον brand και έχει επιλέξει να βάλει το δικό μου και το φοράει και ξαναψωνίζει κτλ. Που το επιλέγει για αυτό που είναι το ρούχο, όχι για αυτό που γράφει. Σωστά. Οπότε αυτό για μένα είναι το πιο συγκινητικό. Παρ' όλα αυτά, μιας και με ρωτάς, θα ήθελα πάρα πολύ να φορέσω ρούχα μου τη Charlize Theron. Ναι. Που την έχω πολύ πρότυπο σε όλο το πακέτο. Ναι, σε όλο το 360 approach. Τέλεια, και εγώ το φαντάζομαι, η αλήθεια είναι, και με τις δημιουργίες σου και πώς θα φαινόταν σαν γυναίκα να περπατάει. Ένα όνειρο, μία ευχή, κάτι για την άνοιξη του 2026, κάτι μικρό, γιατί δεν μπορούμε να κάνουμε πολύ βαθιά όνειρα πλέον, με τις αλλαγές που γίνονται και στη μόδα και γενικά. Κάτι που θα ήθελες στο brand κάπου να φτάσει, να πεις κατάφερα κι αυτό ή σταθεροποίησα αυτό. Ένα όνειρο. Να επιζήσουμε, γιατί είναι πολύ δύσκολα τα πράγματα. Όχι. Θα ήθελα να έχω. Θα σου μιλήσω για πολύ προσωπικό στόχο, γιατί πάντα με ανησυχεί αυτό. Να έχω ακόμα το ίδιο μάτι, τον ίδιο προσανατολισμό. Να μην επηρεαστώ από τις δυσκολίες ίσως. Και να είναι πάντα το μάτι μου ανοιχτό και να βρίσκω. Το δύσκολο για μένα, να συναγωνίζω με τον εαυτό μου. Αυτό είναι πολύ δύσκολο. Ναι. Να είμαι καλύτερη από ό,τι ήμουν την προηγούμενη άνοιξη. Τέλεια ευχή. Και όντως αυτό πολλές φορές όταν ένας άνθρωπος και ένας σχεδιαστής φτάνει σε ένα συγκεκριμένο level, έχει μόνο τον εαυτό του και να βρει καινούργια έμπνευση και να δημιουργεί. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ για τον χρόνο σου και για τη φιλοξενία και στο επανειδήν. Και συγχαρητήρια για αυτό που κάνεις. Σε ευχαριστούμε πολύ. Να είσαι καλά. Bye bye.